Και θα κάνω μια εισαγωγή λέγοντας ότι πολλά γράφτηκαν και άλλα τόσα λέχθηκαν σχετικά με ένα πείραμα το οποίο επιχειρήθηκε να παρουσιαστεί εδώ στην Κύπρο και αφορά την ανακάλυψη, η οποία βρίσκεται ακόμη σε πιλωτικό στάδιο, εξ όσων αντιλαμβανόμαστε, ενός ρομπότ, θα μπορούσαμε να το αποκαλέσουμε, το οποίο μπορεί με βάση την εφευρέτη του, τα όσα λέει η ίδια, να διαγνώσει το συναισθηματικό μας κόσμο. Αυτό, μεταξύ άλλων, μπορεί, όπως αναφέρει η ίδια, να βοηθήσει και γονείς που έχουν παιδιά με αυτισμό. Και για άλλα αυτοάνωσα νοσήματα. Θα το δούμε εδώ στην εκπομπή. Και επειδή δεν έχουμε μάθει να πυροβολούμε, αλλά να ακούμε, και θέλουμε πραγματικά να ακούσουμε με προσοχή τα όσα λέγονται από το στόμα της κυρίας Κανθρίν Δημητριάδου, και ο καθένας μπορεί να εξάγει τα δικά του συμπεράσματα. Λοιπόν, καλό μεσημέρι, κυρία Δημητριάδη. Καλό μεσημέρι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μπορώ να μιλήσω κι εγώ για αυτά τα θέματα. Μάλιστα. Λοιπόν, να είστε καλά. Εμείς θέλουμε, όπως είπα και στην εισαγωγή μου, να ξεκαθαρίσουμε λίγο τον τοπίο. Θέλω αρχικά, προτού απαντήσετε συγκεκριμένα στις κατηγορίες, γιατί θέλω να πάρουμε ένα προς ένα τα σημεία, μάλιστα, να μας δώσετε την δική σας εκδοχή για το τι μπορεί να κάνει η εφεύρεση αυτή. Μάλιστα. Η εφεύρεση αυτή που ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί, ακόμα είναι στο στάδιο που είναι έτοιμο ο εγκέφαλος του ρομπότ, δηλαδή υπάρχει ένα software που μπορεί βασικά να καταλάβει ο εγκέφαλος του ρομπότ προς το παρόν τον συναισθηματικό κόσμο, κάποια αισθήματα που έχει έναν άτομο που δεν μπορεί να εκφραστεί σωστά. Μάλιστα. Δεν αντιμετωπίζει τους λόγους αυτισμού, δεν κάνει διάγνωση ψυχολογική, δεν κάνει διάγνωση ιατρική, δεν κάνει θεραπεία. Είναι απλά για να μπορούμε να αντιληφθούμε τι αισθήματα έχει εκείνη την ώρα αυτό το άτομο. Και δεν είναι μόνο για αυτισμό, μπορεί να είναι για κάποιον που έχει εγκεφαλικό και δεν μπορεί να εκφραστεί. Στο μέλλον ίσως να μπορεί αυτή η τεχνολογία να μπορεί να το χρησιμοποιήσει κάποιος σε κόμμα, κάποιος που δεν μπορεί να εκφραστεί. Και εγώ ήρθα εγώ ζω στην Ελβετία, καταρχήν. Εκεί είναι η βάση σας, αλλά η καταγωγή σας είναι από την Κύπρο. Μάλιστα. Και εγώ ήθελα να έρθω στην Κύπρο για να μπορώ να δώσω αυτή την ανακοίνωση στην Κύπρο πρώτα, πρωτού πάω στις επόμενες... Πρωτού το παρουσιάσετε και σε άλλες χώρες στο εξωτερικό, θέλετε να πείτε. Ναι. Λοιπόν, όπως αντιλαμβανόμαστε, είναι ένα βιοχημικό εργαλείο με βάση τα όσα έχετε παρουσιάσει και τα όσα λέτε. Είναι biotechnology, δηλαδή είναι ένα software, έχει πάρα πολλά... δεν έχω κάνει κάτι καινούριο, μπορώ να πω. Καινούριο ίσως είναι ο τρόπος που κατάφερα να χειριστεί το ρομπότ αυτό. Δηλαδή το software να μπορεί να αντιληφθεί και να μεταφράσει τα αισθήματα. Έχει πάρα πολλά ρομπότ τώρα που μπορούν να αντιμετωπίσουν κάποια αισθήματα του ατόμου. Εγώ απλά ήθελα να το βοηθήσω. Να το εξειδικεύσετε ίσως περισσότερο, να εστιάσατε στα παιδιά αυτά με αυτισμό. Ή γενικότερα για την ανθρώπινη συμπεριφορά και το συναισθηματικό κόσμο. Γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη είναι βεβαίως ένα άλλο πράγμα. Δεν έχει να κάνει με το λεγόμενο IQ, είναι το EQ που λέμε. Λοιπόν, άρα πώς έχετε εστιάσει, πώς δώσατε προσοχή πάνω στο συναισθηματικό κόσμο του ανθρώπου, και η ερώτηση μου είναι πώς μέσα σε τόσο λίγο χρόνο, γι' αυτό είναι και ερώτηση πολλών, έτσι. Μέσα σε τόσο λίγο χρόνο μπορεί ένα μηχάνημα, ένα ρομπότ, οτιδήποτε, να διαβάσει το συναισθηματικό κόσμο ενός ανθρώπου. Αυτό είναι που ίσως να ακούγεται λίγο παράξενο, δηλαδή είχατε πει σε 30 δευτερόλεπτα, έτσι. Ναι. Και όταν έχουμε την κατάλληλη τεχνολογία του ρομπότ που μπορεί να δει τα αισθήματα εύκολα, τι γίνεται. Ο κάθε άνθρωπος όταν έχει έντονα αισθήματα, υπάρχουν κάποιο μέρος του οργανισμού, του σώματος του, ανεβάζει η θερμοκρασία.
Είναι κάτι ανάλογο που χρησιμοποιούν και στον ανιχνευτή ψεύδους για να δουν κατά πόσον κάποιος λέει αλήθεια. Δεν έχω γνώση πάνω σε αυτόν, αλλά γνωρίζουμε για τόσα χρόνια όταν μια γυναίκα έχει περισσότερες πιθανότητες να μείνει έγκυος στη μέση του κύκλου, ανεβάζει η θερμοκρασία. Πόσα άλλα πράγματα μπορούμε να δούμε σε ανεβασμένες θερμοκρασίες στον οργανισμό. Και με αυτές τις θερμοκρασίες αντιλαμβάνουμε ποια αισθήματα υπάρχουν. Και είναι τόσο απλό. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλουμε να δούμε, επειδή υπήρχε μια αντίδραση γενικότερα, κυρία Δημητριάδη, σε ό,τι αφορά τις πρακτικές αυτές και τα αποτελέσματα. Θέλω να απαντήσετε πρωτίστως σε αυτές τις κατηγορίες που ακούστηκαν. Γιατί ακούστηκαν πάρα πολλά. Δεν θα σας ρωτήσω ούτε για πτυχία, ούτε για οτιδήποτε άλλο. Γιατί έρχεστε και λέτε ότι κάνατε μία εφεύρεση. Έχετε εργαστεί στο ΣΕΝ, όπως λέτε. Αν και κάποιοι σας απέδωσαν κάποιες άλλες ιδιότητες μέσα από την ενασχόλησή σας στο ΣΕΝ. Να εξηγήσουμε πρώτα τι είναι το ΣΕΝ και τι έχετε κάνει εκεί, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε λίγο. Πέστε μας ακριβώς πού είχατε επικεντρωθεί ακριβώς στο ΣΕΝ μέσα από την έρευνά σας και τι είναι αυτό που απαντάτε στην επιστημονική κοινότητα των ψυχολόγων στην Κύπρο. Γιατί υπάρχουν έντονες αντιδράσεις από πλευράς τους. Ναι. Καταρχήν, εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω ότι το ρόμποτ αυτό δεν είναι project του CERN. Είναι ένα ξεχωριστό project που το κάνει η εταιρεία μου, που υπάρχει στην Αγγλία, που λέγεται Catatrix Limited και δεν έχει σχέση με το CERN. Εγώ απλά ήρθα να συστηθώ. Από πού ήρθα? Ήρθα από την Ελβετία, μένω εκεί και προς το παρόν δουλεύω στο CERN. Όχι μόνο προς το παρόν, αλλά έχει 8 χρόνια που δουλεύω εκεί. Εκεί δουλεύω σαν physicist, φυσικός, και έχω δουλέψει πάνω στο Atlas Project για pattern recognition and muon reconstruction. Έχω κάνει signal analysis για detectors και τα λοιπά. Αυτό που κάνει ένας particle physicist. Δεν είναι το ρομπότ μέρος του CERN. Ίσως μπορεί να παραξηγήθηκε και έτσι. Είναι δική σας προσωπική εφεύρεση. Έχουν συνδράμει άλλοι προς την ανάπτυξη αυτής της τεχνολογίας, όπως την αποκαλείτε? Έχουν συμβάλει άλλα άτομα μαζί σας, σας έχουν βοηθήσει στη μελέτη αυτή? Κοίτα, εγώ ανακαλύψα μια μέθοδο που λέγεται SMART. Είναι Stored Memory Access Retrieval Technique. Και βρήκα τρόπο να αντιληφθώ το συναισθηματικό κόσμο του ατόμου με αυτόν τον μέθοδο. Εγώ απλά κατάφερα να καταλάβω πώς μπορώ να το μεταφράσω σε software. Μάλιστα. Που πάρα πολλοί το κάνουν αυτό. Δηλαδή, πολλοί επιστήμονες κάνουν software τη σήμερον ημέρα και τα βάζουν σε ρομπότ για να κάνουν διάφορα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι οι εφευρέσεις και γενικότερα η επιστημονική κοινότητα έχει αμφισβητήσει πολλές φορές είτε διάφορες πατέντες, είτε σχέδια, οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι θεμιτό, βεβαίως. Ο χρόνος θα δείξει. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να ακούγεται ότι εκμεταλλευόμαστε τον ανθρώπινο πόνο ή το συναίσθημα ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό που θέλουμε να το αντικρίσουμε, μάλλον επιδιώκουμε να δούμε οτιδήποτε καινούριο, αρχικά με ένα θετικό μάτι, μέχρι να αντικρίσουμε και στην πράξη όποιες και αν είναι προσδοκίες, χαμηλές, υψηλές, εάν αυτό το πράγμα μπορεί όντως να διαβάσει το συναισθηματικό κόσμο του ανθρώπου. Και δεν μιλάμε μόνο για παιδιά με αυτισμό. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην εκφορά του λόγου και των συναισθημάτων τους και νομίζω ότι σε αυτό θα πρέπει να επικεντρωθούμε. Τώρα ο καθένας μπορεί να εξάγει τα δικά του συμπεράσματα, αλλά πάντοτε ό,τι λέγεται και ό,τι διατυπώνεται θα πρέπει να γίνεται με προσοχή και από τις δύο πλευρές. Λοιπόν, επειδή με ενημερώνουν από το Control ότι ζητά κόσμος να κάνει παρεμβάσεις, θέλω να παρακαλέσω κόσμια να εκφραζόμαστε. Ερωτήσεις οι οποίες θίγουν προσωπικά τον οποιοδήποτε δεν θα επιτραπούν. Το ξεκαθαρίζω από την αρχή. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να κάνουμε μια πολιτισμένη συζήτηση. Έχω λοιπόν στο τηλέφωνο τον κύριο Νίκο Κωνσταντίνου, ψυχολόγος Πανεπιστημίου Κύπρου. Αυτός είναι αυτός που έχει κάνει πρόβλημα στην ημέρα εκείνη που κάναμε την παρουσίαση στο Science Cafe. Την παρουσίαση που έγινε στο Science Cafe. Ωραία. Λοιπόν, αν θέλει να υποβάλει την ερώτησή του κόσμια και θα κατευθύνω εγώ τη συζήτηση χωρίς να υπάρξουν συγκρούσεις. Κύριε Κωνσταντίνου, καλό μεσημέρι, σας ακούμε. Καλό μεσημέρι σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα. Θα ήθελα να θέσω κάποια ερωτήματα
και... Τροφή προσκέψη. Ωραία. Και κάποιες διευκρινήσεις προς τον κόσμο. Ναι. Θα ήθελα καταρχάς να τονίσω, απευθυνόμενος στις οικογένειες των παιδιών με αυτιστικά παιδιά, ότι η επικρατούσα άποψη αυτή τη στιγμή στην επιστήμη όσον αφορά τον αυτισμό είναι ότι δυστυχώς ο αυτισμός αυτή τη στιγμή δεν είναι ιάσιμος. Δεν έχουμε ούτε θεωρίες που να εξηγούν το γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα, ούτε τρόπους να το αντιμετωπίσουμε. Ναι. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι προς τους γονείς ότι δυστυχώς δεν είναι ιάσιμος. Αυτό είναι το πρώτο που θα ήθελα να τονίσω. Μάλιστα. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω, και βεβαίως θα ήταν ενδιαφέρον να ακούσουμε τα σχόλια της φιλοξενούμενης επ' αυτού. Το δεύτερο που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην επιστημονική βιβλιογραφία, ούτε στην τεχνολογία τρόπος να μετατρέπουμε μετρήσεις που παίρνουμε, είτε καρδιακού παλμού, είτε θερμοκρασίας, είτε εγκεφαλικής λειτουργίας. Δεν υπάρχει τρόπος να τα μετατρέψουμε αυτά σε σκέψεις ή συναισθήματα. Δεν μπορούμε δηλαδή, όντας αυτές τις μετρήσεις, να κατανοήσουμε ούτε τι σκέφτεται κάποιος, ούτε τι αισθάνεται. Κύριε Κωνσταντίνου, διαφωτίστε με λίγο. Υπήρξε στην παγκόσμια επιστημονική κοινότητα προσπάθεια ξανά στο παρελθόν, ούτως ώστε να υπάρξει αυτή η κατανόηση των ανθρώπινων συναισθημάτων σε οποιοδήποτε επίπεδο? Βέβαια, αυτή η προσπάθεια υπήρχε και υπάρχει. Τα τελευταία περίπου χρόνια έχει ενταθεί πάρα πολύ με την ανακάλυψη του functional MRI, της λειτουργικής μαγνητικής τομογραφίας. Γίνονται τεράστιες προσπάθειες, ξοδεύονται πάρα πολλά χρήματα. Δυστυχώς όμως δεν είμαστε καν κοντά στο να μεταφράσουμε τα σήματα που παίρνουμε από το MRI ή από το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα είτε από άλλα μηχανήματα σε σκέψεις και συναισθήματα. Λοιπόν, οπότε οποιοσδήποτε αυτή τη στιγμή ισχυρίζεται ότι μπορεί να το κάνει, η μπάλα είναι στο γήπεδο του να το αποδείξει. Επί του συγκεκριμένου τώρα, η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει ούτε μία δημοσίευση επιστημονική, δεν υπάρχει ούτε μία πατέντα και δεν υπάρχει επίσης ούτε άδεια, διότι πρέπει να τονίσουμε επίσης στους γονείς πως οποιοσδήποτε θέλει να έρθει σε επαφή με αυτιστικά παιδιά, είτε για διαγνωστικούς είτε για θεραπευτικούς σκοπούς, χρειάζεται δύο πράγματα. Πρώτον, εγγραφή σε επαγγελματικό σύλλογο που να του δίνει τη δυνατότητα να κάνει διάγνωση ή τέλος πάντων να έρχεται σε επαφή με τα μωρά. Αυτό είναι το πρώτο που χρειάζεται. Εγγραφή σε επαγγελματικό σύλλογο. Σε διεθνή σύλλογο, κυπριακό σύλλογο, σε τι? Πού θα πρέπει να είναι εγγεγραμμένος? Εάν εξασκεί το επάγγελμα στην Κύπρο, προφανώς πρέπει να είναι εγγεγραμμένος στο αντίστοιχο παγκύπριο σύλλογο. Είτε είναι λογοθεραπευτών, είτε είναι ψυχολόγων, είτε είναι ιατρικός σύλλογος κλπ. Λοιπόν, το δεύτερο που χρειάζεται κάποιος είναι να έχει πάρει έγκριση από την να έχει πάρει έγκριση από την Ευρωπαϊκή Αρχή, η οποία δίνει άδεια για να κυκλοφορήσει ένα τέτοιο μηχάνημα, που είναι αυτό που ονομάζεται European Medicines Association, EMA, είναι το αντίστοιχο του αμερικάνικου FDA, και αυτές οι δύο υπηρεσίες δίνουν άδεια. Αντιλαμβάνομαι, κύριε Κωνσταντίνου, αν έχω κατανοήσει σωστά, ότι δεν έχει παρουσιαστεί ως τελική εφεύρεση το συγκεκριμένο project, απλά είναι σε ένα πιλωτικό στάδιο και είναι στην αναζήτηση, κυρία Δημητριάδη, επενδυτών, ούτως ώστε για να προχωρήσει μάλλον καλύτερα η διαδικασία για να έχουμε το τελικό project αυτό. Από εδώ και πέρα, θέλω να μου απαντήσετε, εάν σε ένα πειραματικό στάδιο απαγορεύεται να υπάρξει παρουσίαση μιας, μπορεί να είναι πατέντα, μπορεί και να μην είναι. Αυτό θα το δείξει ο χρόνος, όπως λέτε κι εσείς. Χρειάζονται άδειες και γι' αυτό? Μάλιστα. Δύο σχόλια. Πρώτον, η κυρία Δημητριάδη έχει στον έντυπο τύπο υποστηρίξει ότι έχει θεραπεύσει 16.000 άτομα. Και στην παρουσίαση της συγκεκριμένη, και μπορεί να απαντήσει βεβαίως αυτό. Ναι, εδώ είναι, θα τα απαντήσει. Στην παρουσίαση της συγκεκριμένη έχει ζητήσει να πάρει τα τηλέφωνα από τις αυτιστικές οικογένειες, ούτως ώστε να τους το παρουσιάσει. Για να κάνεις κάτι τέτοιο, χρειάζεται έγκριση από την Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής, η οποία, αντιλαμβάνομαι, δεν υπάρχει. Δεν μπορείς να έρθεις ούτε δοκιμαστικά σε επαφή με ευάλωτες ομάδες, διότι, παιδιά, οι ευάλωτες ομάδες
θα πιαστούν από το οτιδήποτε τους δίνει έστω και την παραμικρή ελπίδα. Οπότε η Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής προσπαθεί να προστατεύσει τις ευάλωτες ομάδες. Οπότε η απουσία άδειας από την Επιτροπή Βιοειθικής δεν μπορείς ούτε για ερευνητικούς σκοπούς να έρθεις σε επαφή με ευάλωτες ομάδες. Λοιπόν, άρα θα μπορούσε, λέτε, να δοκιμαστεί σε ένα άτομο το οποίο δεν έχει πρόβλημα με αυτισμό ή οτιδήποτε άλλο που να αφορά τον ψυχολογικό του κόσμο, απλά να δούμε σε... Ούτε. Πώς μπορείς να συνεχίσεις... Πώς μπορείς να συνεχίσεις μια έρευνα? Αντιλαμβάνομαι με τα λίγα που γνωρίζω ότι σε οποιοδήποτε επιστημονικό εργαστήριο κακώς υπάρχουν βεβαίως τα πειραματόζωα, αλλά εντάξει, τα χρησιμοποιούμε για να δούμε αν μια εφεύρεση μπορεί και ανταποκρίνεται στις προσδοκίες. Πώς μπορούμε να τεστάρουμε κατά κάποιον τρόπο εάν αυτό το σύστημα δουλεύει ή όχι, για να αποφασίσουμε? Είναι εξαιρετική ερώτηση και πολύ σημαντική και πρέπει να το ξέρει ο κάθε ένας. Δεν μπορεί, είναι παράνομο να διεξαχθεί στην Κύπρο οποιαδήποτε έρευνα χωρίς έγκριση από την Εθνική Επιτροπή Βιοειθικής. Είτε συμμετέχουν ασθενείς, είτε συμμετέχουν άτομα που δεν είναι ασθενείς. Για προστασία όλων και των ερευνητών, αλλά και των συμμετοχών των στην έρευνα. Και αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να τονίσω ακόμη ένα τελευταίο. Λίγο σύντομα να παρακαλέσω, κύριε Κωνσταντίνο, για να δώσουμε και χρόνο στην κυρία Δημητρία να απαντήσει. Και θα σας φιλοξενήσω και εσάς μια άλλη μέρα στο στούντιο για να τα πούμε και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, με περισσότερη λεπτομέρεια. Πολύ ευχαρίστως. Συντομία και εντάχει θα ήθελα να πω ότι είναι σημαντικό και από την πλευρά των επιστημόνων η επιστημονική κοινότητα να βγαίνει έξω, γιατί αυτή τη στιγμή δεν το κάνει, να επικοινωνήσει η επιστημονική κοινότητα με τον κόσμο. Και δεύτερον, είναι πολύ σημαντικό η δημοσιογραφική κοινότητα, οι δημοσιογράφοι να φιλτράρουν τις πληροφορίες, και δεν αναφέρουμε βεβαίως σε εσάς, είναι γενικότερο το σχόλιο, να φιλτράρονται οι πληροφορίες, να φιλτράρονται οι ισχυρισμοί. Δεν μπορεί κανένα να ισχυρίζεται ότι έχει 4 διδακτορικά ενώ δεν έχει. Είναι σημαντικό να εξακριβώνουμε τις... Κύριε Κωνσταντίνου, θα σας παρακαλέσω, δεν θέλω να μπω στη λογική των πτυχίων. Για μένα δεν έχει σημασία το διδακτορικό. Έχει σημασία η προσπάθεια και πώς γίνεται, με ποιο τρόπο εφαρμόζεται. Και βεβαίως συμφωνώ μαζί σας ότι δεν θα πρέπει να δίνουμε φρούδες ελπίδες σε κανένα, σε οποιοδήποτε επίπεδο. Έτσι, ειδικά σε μια ευάλωτη ομάδα. Αλλά τώρα δεν θα μπω στην διαδικασία να μετρήσουμε πτυχία κανενός. Αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορούν να εξεταστούν. Έχω κάνει και εγώ μια μικρή έρευνα, δεν θέλω να αναφερθώ τώρα. Αλλά υπάρχουν και κάποιες δημοσιεύσεις και μια υποτυπώδης επικοινωνία που μπορεί να γίνει και με την Ελβετία και με τις Ηνωμένες Πολιτείες, ούτως ώστε να διαπιστωθούν κάποια πράγματα. Φαντάζομαι έχετε κάνει και εσείς τη δική σας έρευνα. Όμως θα σας παρακαλέσω να μείνουμε στο συγκεκριμένο το κομμάτι, έτσι κλείνοντας. Που δεν αφορά τα πτυχία, αλλά το έργο αυτό το συγκεκριμένο. Κοιτάξτε, τα πτυχία είναι μία ένδειξη της εξειδίκευσης του καθενός από εμάς. Κάποιος ο οποίος δεν έχει καμία εξειδίκευση. Βεβαίως, αλλά ο Άινστάιν δεν είχε πτυχία. Θέλετε να το πάρουμε. Ο Άινστάιν δεν είχε πτυχία και 300 χρόνια μετά αμφισβητήθηκε και η θεωρία του Άινστάιν. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έχει υψηλό δίκτυο νοημοσύνης και να μπορεί να μεταφράσει κάποια στοιχεία, είτε αυτά είναι βιοχημία, είτε οποιοδήποτε άλλος επιστημονικός τομέας, έτσι. Δεχτώ. Καταρχάς, να πούμε ότι ο Άινστάιν προφανώς και είχε διδακτορικό, αλλά δεν είναι αυτό η ουσία. Και δέχομαι αυτό που λέτε, ότι κάποιος μπορεί να έχει τον τρόπο να ανακαλύψει κάτι. Αυτό που λέω όμως, ότι αν κάποιος ψεύδεται για κάτι, είναι μια ένδειξη της αξιοπιστίας του καθενός από εμάς. Αν εγώ ψεύδομαι για κάτι, προφανώς αυτό θα πλήξει την αξιοπιστία μου. Θέλω να πω ότι ο Άινστάιν ήταν ευφυής και χωρίς το διδακτορικό και οτιδήποτε άλλο. Αρχικά, εργαζόμενος πάνω σε πειράματα, δεν είχε αμέσως οποιοδήποτε μεταπτυχιακό ή διδακτορικό ή οτιδήποτε άλλο. Είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν το χάρισμα. Δεν λέμε ότι αυτό ισχύει στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά καλό είναι να ακούμε και να φιλτράρουμε, όπως είπατε και εσείς. Θα συμφωνήσουμε σε αυτό το κομμάτι. Συμφωνούμε. Και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά, κύριε Κωνσταντίνο. Γεια σας. Λοιπόν, κυρία Δημητριάδη, θέλω να απαντήσετε για το θέμα της Εθνικής Επιτροπής Βιοειθικής, αν επιτρέπετε ή όχι να προχωρούμε σε τέτοιου είδους ανακοινώσεις. Εάν έχετε προσεγγίσει γονείς με παιδιά που έχουν αυτισμό, θέλω να απαντήσετε για να ξεκαθαρίσει λίγο το τοπίο. Νομίζω ο κύριος Νίκος Κωνσταντίνου έχει λάθος πληροφορηθεί από την αρχή και γι' αυτό ήρθε στην παρουσίαση μας για να πάει εναντίον κάτι που δεν υπήρχε καν. Δηλαδή, είχε πληροφορηθεί ότι θεράπευσα 16.000 άτομα. Αυτό ήταν πριν 20 χρόνια,
με κάποιες τελείως διαφορετικές άλλες συνθήκες. Και με αυτά τα άτομα είχα κάνει κάποιο συγκεκριμένο έρευνα και έχω peer-reviewed paper μέσα στο Orthomolecular Journal of Medicine για τη δουλειά μου που έκανα για αρχικά στάδια για καταπλάκα σκλήρηση. Για την ορθομοριακή μιλάμε τώρα. Ορθομοριακή επιστήμη. Δεν έχει καμία σχέση με αυτόν, με αυτιστικά παιδιά ή με έρευνα ή με θεραπεία των αυτιστικών παιδιών. Αυτή είναι λάθος πληροφορία και στριμώχνει τα πράγματα και θέλει να τα σμίξει αυτόν και αυτόν για να δείξει στον κόσμο ότι είμαι απατεώνισσα και ότι το κάνω σαν business να λέω ότι υπάρχει θεραπεία ο αυτισμός και να θεραπεύω συνέχως. Δεν έχω ακούσει να έχετε ισχυριστεί οτιδήποτε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Προσωπικά εγώ ούτε έχω διαβάσει. Δεν μένω εδώ καν. Εγώ μένω στην Ελβετία, ήρθα να ανακοινώσω κάποια ιδέα για να πάρουμε επενδυτές, για να μπορούμε να προχωρήσουμε. Κάτι που πρέπει να καταλάβει το κοινό. Δηλαδή, πάλι στριμώχνητα ο κύριος Νίκος Κωνσταντίνου με τέτοιον τρόπο που θέλει να πει ότι δεν έχω πάρει τα σωστά βήματα επιστημονικά για αυτόν τον ρομπότ. Τη διαδικασία που θα έπρεπε. Μάλιστα. Ναι. Από τη στιγμή που δεν έχω, ακόμα έχω pre-prototype, ακόμα δεν έχει γίνει έναν physical device, δεν υπάρχει έναν ρομπότ ολοκληρωμένο που μπορούμε να αρχίσουμε τις διαδικασίες να κάνουμε τις έρευνες για να περάσουν από τα σωστές άδειες, όπως λέει ο κ. Κωνσταντίνο, το EU approvals που είναι equal με το FDA approvals, αυτό συμφωνώ, αλλά δεν είναι σε αυτόν το στάδιο τώρα. Ναι. Καθόλου. Αλλά λέτε εσείς ότι θα προχωρήσετε να κάνετε τις διαδικασίες όπως ακριβώς ορίζονται αυτές. Μάλιστα, πρέπει να γίνουν αυτές οι διαδικασίες, αλλά δεν είμαστε καθόλου σε αυτόν το στάδιο. Ούτε παρουσίασαμε τέτοιον τρόπο. Ακόμα που έχω κάνει συνέντευξη στο Sigma Live πριν ένα χρόνο περίπου, λόγω ότι είναι εγώ που μιλούσα και όχι οι εφημερίδες και όχι οι άλλοι για μένα, ήταν ξεκάθαρα ότι απλά είμαι ένας, εγώ παρουσιάστηκα σαν εφευρέτησα αυτού του ρομπότ και τίποτε άλλο. Ναι. Και δεν είμαι computer engineer, δεν είμαι προγραμματιστής, όμως προσπαθώ να κάνω ένα software. Μάλιστα. Δεν είναι πολλά στριμωγμένα οι πληροφορίες. Με έχει κατηγορήσει ότι είμαι μια τραγουδίστρια που πήγα στο CERN. Να σας πληροφορήσω, κύριε Νίκο Κωνσταντίνο και όλος ο κόσμος, ότι τα άτομα στο CERN που δουλεύανε για ένα συγκεκριμένο project που λέγεται Atlas. Το Atlas είναι ένα detector που είναι μέρος του LHC, του ολοκληρωμένου experiment του CERN. Κάποιοι από εμάς είμαστε και μουσικοί. Το CERN Music Club είναι το μεγαλύτερο music club που υπάρχει στη Γενέβη. Και μαζευτήκαμε για να κάνουμε ένα CD για να μπορούμε να το πουλήσουμε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Και αυτό το στριμώχνει στον κόσμο ότι δεν είμαι τίποτα και είμαι απλά τραγουδίστρια. Δεν λέω απλά τραγουδίστρια, επειδή εγώ χτυπώ πάρα πολλά τους τραγουδιστές. Δεν θέλω Ήταν κάτι παράπλευρο. Απλά να πούμε στον κόσμο ότι το CERN είναι το μεγαλύτερο παγκοσμίως κέντρο που υπάρχει αυτή τη στιγμή πυρηνικών ερευνών και ειδικότερα σε θέματα που αφορούν την σωματιδιακή φυσική στον κόσμο, έτσι. Από εκεί, επειδή έχουμε πάρει κάποιες επιβεβαιώσεις ότι όντως έτσι είναι τα πράγματα, να ξεκαθαρίσουμε ότι για να μπει στο CERN πρέπει να είσαι επιστήμονας. Βέβαια. Δεν υπάρχουν και πειραματικά στάδια. Όταν το απόδειξα επί τόπου στον κόσμο στην παρουσίαση ότι είμαι μες στο Grey Book του CERN. Το Grey Book είναι κάτι που έχει μια ιστοσελίδα στο CERN που γράφει όλους τους επιστήμονες τους μέσα και ποιο project έκαναν και αν δουλεύουν όντως εκεί ακόμα και όχι. Βάστε μια άνω τελεία, κύριε Δημητριάδη, επειδή θέλω να πάρουμε και λίγο την άποψη του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου. Μαζί με τον κύριο Βάσο Οικονόμου μιλήσαμε και θέλουμε να τον ακούσουμε. Είναι σημαντικό να ακούσουμε από πλευράς ηθικής τι έχει να μας πει ο γιατρός. Γιατρέ, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Λοιπόν, θέλω τη θέση σας, γιατί ξέρω ότι το παρακολουθήσατε το θέμα και θα ακούσατε και τη συζήτηση στο στούντιο, τη θέση σας για όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται, για αυτή την έρευνα που βρίσκεται, όπως ακούσαμε την κυρία Δημητριάδη, ακόμη σε πιλωτικό στάδιο. Πολύ ωραία.
Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω και να πω ότι εγώ εκφράζω τον επίσημο ιατρικό σύλλογο τον οποίο επάξια εκπροσωπώ. Και να πω ότι δεν έχουμε καμία αντιπαράθεση με την κυρία αυτή, με οποιαδήποτε κυρία. Εκείνο που κάνουμε εμείς και πρέπει να κάνουμε ως Παγκύπριος Ιατρικός Σύλλογος εξουσιοδοτημένοι από την νομοθεσία της πολιτείας, που είναι καθήκον μας, είναι να προφυλάσσουμε τον κόσμο και να φροντίζουμε για την υγεία του, το καλώς νοούμενη υγεία του και να βελτιώνουμε μέρα με τη μέρα την ποιότητα ό,τι ζωής αφορά τα θέματα υγείας στην Κύπρο. Τώρα, όσον αφορά τη μέθοδο αυτή, επειδή ακούγονται πολλά και λέγονται πολλά και γράφονται πολλά, εμείς ως Παγκύπριος Ιατρικός Σύλλογος οφείλω να καταθέσω με ειλικρίνεια ότι δεν έχουμε καταγγελία ενώπιον μας. Ακούμε και εμείς ότι ακούτε κι εσείς. Δεν λέω ότι δεν προδιαθέτω ότι θα έχουμε καταγγελία, αλλά αν έχουμε καταγγελία θα τη μελετήσουμε. Είτε προέρχεται από οποιοδήποτε και αν προέρχεται και εναντίον οποιοδήποτε και αν στρέφεται. Και θέλω να καταθέσω ότι οποιοδήποτε καταγγέλλεται δεν σημαίνει ότι είναι αυτονοήτως και αυτόματα ένοχος. Για να κρίνει κάποιος την ενοχή κάποιου που καταγγέλλεται πρέπει να είναι δικαστήριο. Είτε ποινικό είτε αστικό. Και δεν θέλουμε για τρέμο να στείλουμε λαϊκά δικαστήρια, έτσι. Σε καμία περίπτωση. Αυτή είναι η ουσία της τοποθέτησης μου. Εμείς σε καμία περίπτωση δεν δικάζουμε ούτε εσείς στα κανάλια, ούτε οπουδήποτε σε οποιοδήποτε άλλο χώρο εκτός από τα δικαστήρια. Άρα η κυρία αυτή και οποιοδήποτε κύριος ή κυρία δεν πρέπει να αισθάνονται ένοχοι εάν δεν δικαστούν και καταδικαστούν. Λοιπόν, τούτο είναι να το κάνουμε ξεκάθαρο και πάμε παρακάτω. Η κυρία μετέβηνε στον Ιατρικό Σύλλογο και ζήτησε και μου τηλεφώνησαν από το Σύλλογο και της είπα περίπου διαμέσου της γραμματέας μας στο Σύλλογο ότι δεν την εξτρεβόμαστε, δεν έχουμε τίποτε εναντίον μας, απλώς ως Παγκύπριος Ιατρικός Σύλλογος εμείς, και το καταθέτω, αναγνωρίζουμε και χρησιμοποιούμε μεθόδους οι οποίες μέθοδοι είναι εγκεκριμένοι και αδειοδοτημένοι από αρμόδια ιατρικά σώματα όπως είναι οι ιατρικές σχολές, όπως είναι τα αρμόδια Υπουργεία Υγείας και όπως είναι διεθνείς οργανισμοί επί τούτου. Το γεγονός ότι η κυρία αυτή ή οποιοδήποτε κύριος έχει μια νέα επαναστατική καινούργια μέθοδο, εμείς θα την βλέπουμε με σκεπτικισμό, με λογική και σοφροσύνη, και αν μας πείσει στο μέλλον είτε αυτή η κυρία είτε οποιοδήποτε κύριος ότι ναι, λειτουργεί και είναι για το καλό των ασθενών, και βεβαίως θα το υιοθετήσουμε και βεβαίως θα το αποδεχθούμε. Όμως, μέχρι να φτάσουμε σε αυτά τα σημεία που εμείς οι ιατροί, καλώς ή καλώς κατά την άποψή μου, δεχόμαστε μόνο με τυφλές μελέτες διασταυρωμένες και πειράματα από αρμόδια σώματα εγκεκριμένα, και τότε μόνο την καθιερώνουμε ως ιατρική μέθοδο, διότι οτιδήποτε χρησιμοποιείται, και δεν μιλώ για την κυρία, μιλώ γενικά, οτιδήποτε χρησιμοποιείται σε άνθρωπο, σε ασθενή, είτε θεραπευτικά, είτε διαγνωστικά, είτε πειραματικά, πρέπει να είναι ελεγχόμενο. Εμείς δεν δεχόμαστε ότι κάποιοι πρέπει να παίρνουν, να δοκιμάζουν πάση ασθενείς κάτι, παραλαμβάνω δεν μιλώ για την κυρία, και στην πορεία να αποδειχθεί καλό να το δεχτούμε. Ναι, αν αποδειχθεί καλό να το δεχτούμε, να αποδειχθεί κακό όμως, κάνουμε κακό στους ασθενείς. Εξού και για να γίνουν τούτες οι μελέτες στον χώρο της ιατρικής, σε όλες τις χώρες του κόσμου, ή μόνο στην Κύπρο, αδειοδοτούνται από τη λεγόμενη Επιτροπή Βιοειθικής, στην οποία ο ενδιαφερόμενος επιστήμονας υποβάλλει τη μελέτη του, τα στοιχεία του, τα διπλώματα του, τα μεταπτυχιακά του, και αδειοδοτείται από την Επιτροπή Βιοειθικής κάθε χώρας. Και αυτό είναι διεθνής τακτική. Και παντού υπάρχουν, και υπάρχουν και διεθνείς βιοειθικές επιτροπές για να αδειοδοτηθούν ακόμη, παρακαλώ, και σε ζώα. Δεν έχουμε το δικαίωμα να δοκιμάζουμε, εάν δεν έχουμε την έγκριση της Βιοειθικής Επιτροπής, να δοκιμάζουμε πάνω σε ζώα φάρμακα ή οποιαδήποτε μέθοδο ιατρική. Ξεκάθαρος, γιατρέ μου. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι κλείνοντας. Υπάρχει κάτι ηθικά μεμπτό στο να παρουσιάζεται μια εφεύρεση όπως παρουσιάστηκε σε πειραματικό στάδιο, δημόσια?
όχι, δεν θεωρώ ότι είναι μεπτόν. Ζούμε σε μια ευνοούμενη δημοκρατική ευρωπαϊκή όπως είμαστε ή νομίζουμε ότι είμαστε πολιτεία. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει, αλλά ελέγχεται από τους νόμους της πολιτείας. Δηλαδή, αν υπερβεί τον νόμο, να είναι βέβαια η κυρία ή ο κύριος, οποιοδήποτε είναι, ότι θα μας βγει μπροστά του. Άλλωστε, αυτός είναι ο ρόλος μας εμάς. Σαφώς. Και να είναι βέβαια οι πολίτες που μας ακούν ότι εμείς θα κάνουμε το καθήκον μας. Όχι εχθρευόμενοι τον οποιοδήποτε επιστήμονα θέλει να παρουσιάσει κάτι, εάν υπερβεί είτε τον νόμο της πολιτείας, που είναι θέμα πολιτείας, είτε τον κώδικα της ιατρικής επαγγελματικής. Όπως σας έχει οριστεί μέσα από τους κανονισμούς, ακριβώς. Τη δουλειά σας κάνετε. Να είστε καλά, γιατρέ μου. Λοιπόν, κυρία Δημητριάδη, θα προχωρήσετε σε παρουσίαση της πατέντας αυτής, όπως την αποκαλείτε, και σε άλλες χώρες στην Ευρώπη? Ναι, εγώ σαν Κυπρία ήθελα να έρθω εδώ στην Κύπρο πρώτα, νόμιζα πως θα είχα θετικές αντιδράσεις. Και μετά έχω το σκοπό μου να πάω πίσω στην Ελβετία και έχω ακούσει για σχολεία που έχουν αυτιστικά παιδιά αποκλειστικά και μετά ίσως Αμερική, που μπορούμε ίσως να βρούμε και... Θα πρέπει, εξασφαλίζοντας, φαντάζομαι, τις κατάλληλες άδειες για να μπορέσετε να προχωρήσετε. Σίγουρα, και ακόμα να ολοκληρωθεί, για να μπορούμε να το χτίσουμε σωστά, για να ολοκληρωθεί, για να αρχίσουμε τις διαδικασίες. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Μπορέσαμε να συζητήσουμε ορισμένα πράγματα. Από εκεί και πέρα ο χρόνος θα δείξει. Ο χρόνος πάντα φανερώνει την αλήθεια, νομίζω. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.